Θα αναζητήσουμε τις πολιτικές και τα μέσα που θα αναδείξουν τη σημασία αυτής της ποικιλομορφίας για την ανταγωνιστικότητα της γεωργίας μας, που με τη σειρά της αποτελεί πηγή ανάπτυξης, αλλά σας θυμίζω και μια μεγάλη πηγή απασχόλησης για τους Ευρωπαίους πολίτες και τους νέους. La vraie question qui se pose aujourd'hui, c'est justement de quelle manière est une réalité, une diversité de production, mais aussi de modes de production et de commercialisation. Δεν βλέπουμε εναλλακτικά το ένα σχήμα από το άλλο, τα βλέπουμε...